Κοίτα, κοίτα. Ανοίξω την βρύση. Άνοιξε το. Σαν γαϊδάρος. Ήταν ένας γαϊδάρος με γαλάξια. Από εδώ. Βγάζεις βίντεο. Και εγώ ακουστικά. Ναι. Ήταν. Βγάζω μια φωτογραφία από εδώ πέρα πίσω. Από. Φωτογραφία. Έτσι. Ρε, έχει πλημμυρίσει εδώ γιατί κουνιότανε. Δεν καθότανε ρε. Λέω το σταμάτο το έβγαλες. Το σταμάτω εδώ το έβγαλε. Απλέγωνε. Κλούντι. Κλούντι, καλημέρα. Κλουντάκο. Κλουντάκο. Ω, μακαραλίτσα. Κλούντι. Κλούντι, πού είναι λίγο τα αυτάκια σου. Κοίτα τώρα, κοίτα. Είναι επειδή μπαίνει το νερό μου στα αυτιά. Κοίτα, κοίτα, πάρε. Μαμά, κοίτα. Κοίτα. Το προκαλείς κι εσύ. Έχει πλημμυρίσει εδώ μέσα. Τι είναι Κλούντι, σ' αρέσει το νερό. Σ' αρέσει το νερό. Κλούντι, θα ξαπλώσουμε πάλι. Όχι πάλι. Σκάτα, τα έχει κάνει. Πώς ρε Κλου. Το σκάτα. Α, δεν θέλει τώρα. Θα το πείσω.